Γεια σας και καλώς ήρθατε στο πρώτο επεισόδιο του podcast μας Cult Fiction. Να πω δύο λόγια για αυτό το podcast σε περίπτωση που δεν ξέρετε τι κάνουμε, γιατί πιθανότατα δεν ξέρετε τι κάνουμε. Αυτό είναι ένα podcast το οποίο δεν έχει σταθερή θεματική, καθώς κάθε εβδομάδα ανανεώνουμε τη θεματική μας με πιασάρικα ή και όχι θέματα. Είναι ένα podcast του οποίου η ιδιαιτερότητα είναι ότι εμείς είμαστε το 50% ενώ εσείς είστε το άλλο 50%, καθώς ναι μεν εμείς λέμε τις ιστορίες, αλλά εσείς είστε αυτοί που τις γράφετε και που βγάζετε νικητή κάθε τέλος της εβδομάδας. Γι' αυτό, γιατί ο νικητής θα βγαίνει μέσα από poll στα social media μας, κάντε μας follow σε YouTube και Instagram, των οποίων τα link θα υπάρχουν τόσο στο Spotify όσο και στο YouTube και όλα αυτά συνδέονται μέσω του Instagram, οπότε κάντε μας follow για να ενημερώνεστε για τα poll, τους νικητές και τις θεματικές της κάθε εβδομάδας. Αυτά σε γενικές γραμμές. Νομίζω είμαστε έτοιμοι μετά από μια πολύ μικρή εισαγωγή στο τι κάνουμε σε αυτό το podcast. Είμαστε έτοιμοι να προχωρήσουμε στην θεματική της πρώτης εβδομάδας. Στην ουσία, η θεματική σε αυτή τη εβδομάδα έχει να κάνει με κάποιες κάλτες στιγμές σε τοπικά γήπεδα. Αφορά τον αθλητισμό. Νομίζω δεν χρειάζεται να πούμε κάτι άλλο. Είναι σαφές το θέμα. Άκρως διασκεδαστικό. Και δεν χρειάζεται να χάνουμε άλλο χρόνο. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να ξεκινήσουμε. Πάμε. Λοιπόν, για να ξεκινήσουμε με την πρώτη ιστορία του πρώτου επεισοδίου του podcast. Καλή αρχή να έχουμε. Καλή αρχή. Λοιπόν, φαίνεται λίγο μεγάλο αυτό. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με κάτι πιο μικρό. Λοιπόν, η πρώτη μας ιστορία ξεκινάει ως εξής. Παίζω δεξί back δίπλα στην κερκίδα και είναι 350 άτομα εκεί. Φοράω το νούμερο 7 για κάποιο λόγο, δεξί back. Και έχω έναν από πάνω μου να μου βρίζει τη μάνα κάθε 2 λεπτά. Εγώ 16 χρονών και οι γονείς μου στις κερκίδες. Μόλις καταλαβαίνει η μάνα μου ότι τη βρίζουν, σηκώνεται και θέλει τσαμπουκά με αυτόν που τη βρίζει. Ενώ ο πατέρας μου την κρατάει κάτω για να μην φάνε ξύλο. Είδε ο άλλος την μάνα μου, έκατσε κάτω και δεν ξαναμίλησε. Εντάξει, η Ελληνίδα μάνα νομίζω ότι επενέβη σε σωτήριο. Τι έκανε ρε εσύ. Ήταν πολύ δυνατό. Κάναμε πολύ καλή αρχή. Κάναμε πολύ δυνατή αρχή. Να πούμε σε αυτό το σημείο ότι και ο καθένας από εμάς, αν έχει κάποια παρόμοια ιστορία για τη θεματική, θα τη λέμε. Απλά είπαμε να ξεκινήσουμε με κάποιες δυνατές ιστορίες τώρα. Και ναι. Ήταν πάρα πολύ ωραία αυτή. Ήταν πολύ δυνατή. Και να πούμε και σε αυτό το σημείο ότι τα διαβάζουμε τη στιγμή που έχω γραφεί. Ναι, για να έχουμε first impression. Ακριβώς, να είναι ξεκάθαρη η αντίδρασή μας την ώρα της ιστορίας. Ακριβώς. Αλλά σε αυτό το σημείο θέλω να πω τη δικιά μου ιστορία. Γιατί έχει πανομοιότυπα γεγονότα. Δεν είμαι αυτός που έπαιζε προφανώς. Εντάξει. Ωστόσο, είμαι σε ένα μάτς Πας Πρέβεζα. Δεν θα πω με ποιον παίζαμε. Τέλος πάντων ήταν Μπαράζ Ανόδου στην Γάμα Εθνική. Με ομάδα που πριν το 2016 με το 2019 ήμασταν σταθερά, ή ο ένας ή ο άλλος ανέβηκε και μετά θα ξαναπέσει. Κλασικά πράγματα. Εντάξει, νομίζω κατάλαβα εγώ. Αλλά... Ναι. Και είναι ένα μάτς μέσα στον Πας απέναντι οι οπαδοί της άλλης ομάδας. Δεν θέλω να πω ομάδες τώρα και ονόματα. Λοιπόν, και είναι ένας παίκτης το οποίο το επίθετο δεν θέλω να το πω γιατί είναι και μια γνωστή ιστορία στην Πρέβεζα γενικά, ο οποίος ήταν στον Πας αλλά άλλαξε στρατόπεδο.
χρόνια που μας πέρασε. Και ήρθε να παίξει ο άνθρωπος, δεν είχε προκαλέσει, δεν είχε κάνει κάτι. Και ήρθε να παίξει την μπάλα του εδώ, να φάει ένα σάντουιτς, ξέρω εγώ, που θα τον κεράσει η διοίκηση και να φύγει πάλι. Ωραία, μια χαρά. Αλλά από την αρχή του μάτς, όπως καταλαβαίνεις, είναι τοπικό επίπεδο, όλοι ξέρονται μεταξύ τους. Οπότε αυτός άκουγε κάποιες ωραίες ευχούλες από την κερκίδα. Εντάξει, το αλλάξαν τα πετρέλαια. Ναι, το εύχονταν να είναι όλα καλά στο σπίτι και τα λοιπά και τα λοιπά. Ναι. Τέλος πάντων, αυτό στο πρώτο ημίχρονο δεν αντιδρούσε. Δεν αντιδρούσε καθόλου. Πάει στα αποδυτήρια. Εν τω μεταξύ πήγε στα αποδυτήρια με συνοδεία αστυνομίας, γιατί κάποιοι ήδη περιμένανε να πάει ημίχρονο για να κάνουν ένα μικρό ντου. Για να του φάρουν λουλούδια στα αποδυτήρια, για όσους δεν καταλάβανε. Και βγαίνουν μετά για το δεύτερο ημίχρονο, παίζουν και γύρω εκεί στο 60-70, κάπου εκεί, δεν σταμάτησαν οι άλλοι από την κερκίδα. Και αυτός φαινόταν ότι όσο περνούσε η ώρα τον ενοχλούσε αυτό. Ναι. Και πάει για ένα πλάγιο στη μεριά της κερκίδας της δικιάς μας. Πάει να εκτελέσει ένα πλάγιο ο άνθρωπος. Δύο... Μπιπ η μάνα σου. Μπιπ. Ό,τι μπορείς να φανταστείς από ευχές. Ναι. Αυτός δεν άντεξε. Πριν κάνει το πλάγιο, γιατί είχε φύγει μπάλα πίσω προς το στάδιο, οπότε πήγε να την πάρει την μπάλα. Οπότε ήρθε κοντά με... Ναι. Ξέρεις τώρα η κερκίδα κρεμασμένη πάνω στα κάγκελα. Το τάδε η μάνα σου... Γυρνάει αυτός, του κάνει, έλα εδώ και πες το μου. Έλα εδώ τώρα κάτω και πες το μου. Έλα τώρα εδώ. Ο άλλος του λέει, σε μένα είπες θα έρθω εκεί. Θα έρθω τώρα. Τώρα έρχομαι κάτω. Του λέει, έλα ρε μαλάκα, έλα. Τέλος πάντων. Εκείνη την ώρα δεν έγινε κάτι. Καθώς μπήκανε, καταλαβαίνεις τώρα, αστυνομία από τη μία, συμπαίκτες, προπονητές, staff από την άλλη. Κάπως μετά από κάνα δεκάλεπτο είχασε εκεί η φάση. Αυτό δεν κατέληξε καλά βέβαια, καθώς στο τέλος του μάτς με το που λύγει, μπαίνουν στα αποδυτήρια οι άνθρωποι κανονικά και το λεωφορείο ήταν ακριβώς έξω από το γήπεδο. Ναι. Εγώ εκείνη την ώρα υπόψη ήμουν ακόμα μέσα στο γήπεδο, έτσι, δεν είχα ιδέα τι γίνεται. Και άκουγα απ' έξω ότι γίνεται χαμούλης. Και είχα και ένα μπάρμπεντο μεταξύ πιο δίπλα, ο οποίος κοίταζε ακόμα μέσα το γήπεδο, έτσι. 90 χρόνια κοίταζε το γήπεδο μέσα. Και μου λέει, άστο γόρι μου, άστο έξω τώρα, άστο γίνεται σφαγή. Και λέω, πού το ξέρει. Αφού βλέπει το γήπεδο και από πίσω είναι οι φωνές, τι ξέρει τι γίνεται από πίσω. Λοιπόν, παλιώς θα γίνει. Και βγαίνω έξω, γιατί ακούστηκε ότι παίχτηκε άγριος ξυλοδαρμός. Βγαίνω έξω να δω τι γίνεται 1/4 μετά. Και μου είπανε, αληθινή ιστορία, μου είπανε ότι τον βρήκανε. Αυτός άρχισε τα μπουκέτα. Αυτός άρχισε. Όχι, του ήρθαν οι άλλοι, του ήρθαν να του παίξουν μαγιές και αυτός ξεκίνησε. Ξεκίνησαν και οι άλλοι, ξεκίνησαν και συμπαίκτες. Και το τελευταίο πράγμα που θυμάμαι είναι την ώρα λίγο πριν φύγω, γιατί δεν υπήρχε λόγος να κάτσω να δω κάτι παραπάνω. Ξέρουμε τις ιστορίες αυτές. Το τελευταίο πράγμα που θυμάμαι είναι να έρχεται να τον παίρνει ασθενοφόρο. Βασικά το τελευταίο πράγμα που πες να θυμάσαι είναι το τι έγινε μέσα στην αγωνιστική. Πραγματικά, αλλά το ότι έσκασε ασθενοφόρο και τον μάζεψε. Εντάξει, ήταν τουλάχιστον τραγικό, δηλαδή, εντάξει. Εντάξει, τι να σχολιάσουμε. Ακραία καλτήλα αυτό. Εντάξει, δεν το συνιστούμε. Δεν το συνιστούμε. Να μην γίνονται αυτά. Αλλά εντάξει, τώρα... Δεν αλλάζουν κάποια πράγματα. Ακραία τοπική λαμβάνει. Ναι. Λοιπόν, για πάμε στην επόμενη ιστορία. Λοιπόν, κοίτα, είναι μια αρκετά μεγάλη, την οποία θα προτιμήσω να τη βάλω στο τέλος. Ωραία, για βάλε κάποια άλλη τότε. Να την πούμε στο τέλος. Λοιπόν, η άλλη που έχω είναι, παίζουμε Αλφα Πειραιά εκτός έδρας στην Αίγινα με υπερβολική βροχή και τον διαιτητή να σφυράει 100-0 έδρα και έχουν ανάψει τα αίματα, δυνατές μονομαχίες η δικιά μας κερκίδα. Κάτσε ρε, πώς θα έχει μπερδέψει έτσι αυτός εδώ μέσα, περίμενε. Και έχουν ανάψει τα αίματα.
με δυνατές μονομαχίες. Προσπαθώ να κάνω μια μετάφραση γιατί έχει λίγο μπερδεμένα αυτός. Ναι. Η δικιά μας κερκίδα να έχει έρθει να βρίζουν την μάνα του διαιτητή, να τσακώνονται με την αντίπαλη κερκίδα και εμείς στο γήπεδο να βρίζουμε τον διαιτητή. Οριακά έμαθε καινούργιες λέξεις και έτσι όπως γίνεται μία μονομαχία και ξεκινάνε να βρίζουν όλοι τον διαιτητή γιατί έβγαλε κάρτα και έτσι όπως είναι φεύγει από το γήπεδο τρέχοντας και λέει ότι ο αγώνας αναβάλλεται λόγω κακοκαιρίας. Με τα πολλά και με τα λίγα, αφού μπήκαν στην μέση παράγοντες. Σωθήκαμε, μπέωσατε. Λοιπόν, παράγοντες, η κερκίδα της Αίγινας τον απείλησε ότι δεν θα φύγει από το νησί. Πήγε, άλλαξε και συνεχίστηκε κανονικά το παιχνίδι. Αυτό ναι, ρε, αυτό είναι δυνατό. Αυτό είναι... Εντάξει, τώρα... Εντάξει, αυτό ρε εσύ... Σκηνικό. Εντάξει, οπότε το επιμήθειο ποιο είναι. Δεν παίζετε μπάλα σε τη σημερινή, δεν μπορεί να φύγετε. Αυτό άμα θέλετε να παίξετε τοπικό σε νησί, ως φιλοξενούμενοι, ό,τι και να κάνετε μην πάτε κόντρα στους τοπικούς παράγοντες. Και ειδικά άμα είστε διαιτητές. Αυτό, δηλαδή ότι σας πούνε είναι νόμος και τάξη. Άμα τελειώσει το μάρτυ, φεύγεις από το νησί. Και το ωραίο ποιο ήταν, στο σημείο που λέει ότι όλοι μας βρίζαμε λέει τη διαιτητή. Ναι, δηλαδή ο άλλος λέει φεύγω λόγω κακοκαιρίας. Θεέ μου. Τι άλλο θα ακούσουμε. Εντάξει, ψωμάκι πάντως. Τώρα που λες κακοκαιρία έχω και εγώ ένα ωραίο σκηνικό. Εντάξει, δεν ήταν τόσο καλό στο δικό σου. Ναι. Αλλά έχουμε πάει τώρα στο γήπεδο του Πασπρέβεζα με τον αδερφό μου. Και παίζω Πασπρέβεζα play-off για άνοδο. Αλλά τον πρώτο γύρο. Όχι δηλαδή play-off ανώδου και καλά κερδίζω ανεβαίνω. Τον προηγούμενο γύρο. Ναι. Κερδίζει η ομάδα 1-0. Σε αυτό το παιχνίδι. Νωρίτερα όμως, επειδή τον γκολ έχει μπει στο τέλος, έχουμε πάει τον αδερφό μου να δούμε το μάτσο. Εγώ ήμουν 15, 13, κάπου εκεί πέσαμε. Ναι. Προ-COVID εποχή. Και έχουμε δίπλα μας τον πατέρα ενός φίλου μου, ο οποίος ασχολείται με τα αθλήματα, όχι δεν έχει να παίζει, παρακολουθεί πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν έχει πήγει πιθανός παράγοντας, αυτό δεν το ξέρω. Και ο άνθρωπος γίνεται, βασικά να στο παλιός, είναι μπάλα λίγο πιο μπροστά από το κέντρο. Ναι. Για τον μπάσκετ. Και κάνει μια στραβοκλωτσιά ο ποδοσφαιριστής έτσι. Και πάει out. Δεν ξέρω, έψαξε ένα συμπαίκτη του, πήγε για γέμισμα, πήγε να είδε κάποια κίνηση που μπορεί εγώ να μην την είδα, ο χαμεντάχος αυτός που να μην την είδε. Ναι. Και να την έψαξε εκείνος και δεν βγήκε τέλος πάντων, πάει να πάει πολύ έξω. Και φωνάζει ο πατέρας του φίλου που χαράμε στα παραδείγματα, κόρνερ! Με πολύ δυνατή, αυτός είχε πολύ βαριά φωνή. Ναι. Πολύ βαριά φωνή. Φωνάζει κόρνερ! Πολύ δυνατά όμως, για το πας. Ναι. Και εκείνη τη στιγμή το γήπεδο είχε ψυχική ησυχία, δεν ακούγονταν τίποτα ιδιαίτερο. Και ακούγεται πεντακάθαρα. Ναι. Σε όλο το γήπεδο. Ναι. Σε όλο το γήπεδο. Ναι. Ακούγεται πεντακάθαρα. Ξεκάθαρα έτσι στραβοκλωτσιά out. Και ο άνθρωπος είναι κόρνερ. Τα αλήθεια. Το έδωσε κόρνερ. Για το γήπεδο η μπάλα. Ξαφνικά. Εντάξει. Ήταν ξεκάθαρα όμως out. Δηλαδή ήταν θερμοφανές. Σαν να είσαι μόνος σου και να κουτσάς κάπου την μπάλα. Και ο άλλος έδωσε κόρνερ. Εντάξει. Reasonable. Απόφαση θα πω εγώ. Γιατί όχι. Εκείνη τη στιγμή, θέλω να σου πω, εκείνη τη στιγμή ήταν. Το μισό γήπεδο γέλασε. Εντάξει, τι να κάνεις, δηλαδή όταν ο άλλος απλά λέει ένα corner πετάει μια λέξη και ο άλλος το δίνει, εντάξει, με κάθε δικαίωμα να πεις penalty ή διόρθωσε το σκορ σε 2-1. Λέμε τώρα π.χ. Εντάξει, θα σου πω ότι είναι και το επίπεδο τέτοιο που σου επιτρέπει να γλεντήσεις λίγο το διαιτητή, αυτός που αγωνίζεται. Ναι, να σου πω κάτι, εσύ το γλεντάς, αυτός όμως, ρε φίλε να σου πω κάτι, είσαι υποτίθεται διαιτητής όντως. Δεν μπορείς να διακρίνεις αν είναι corner ή out και λες το πέταξε ένας από την κερκίδα, έμπισος φαίνεται, θα δώσω corner.
Εντάξει τώρα. Τώρα... Επίπεδο τοπικού είναι η διαιτησία, αρέσει. Εντάξει, είπαμε. Λοιπόν. Για προχώρα σε κάποια καλύτερη σίγουρα τη δική μου. Λοιπόν, κοίτα. Πριν πω την καλή ιστορία, να την αφήσω για το τέλος. Ναι. Θα πω μια ιστορία η οποία μας την έστειλε κάποιο άτομο, όχι σαν ιστορία αλλά σαν βίντεο στο YouTube. Μπορώ να αφήσω και το link στη συνέχεια, δεν έχω κάποιο πρόβλημα να το πάει να το δει κάποιος. Το οποίο είναι ένα βίντεο από το Θρίαμβο Λούρου. Άρα, αυτά είναι. Λοιπόν, παντού διάσημοι γινόμαστε. Λοιπόν. Πραγματικά, δηλαδή έχετε τρομερό. Πραγματικά. Λοιπόν, η οποία ιστορία έχει ως εξής. Γίνεται περιγραφή αγώνος. Όχι, δεν έχει να κάνει με κακοκαιρίες και τα λοιπά αυτή η ιστορία. Είναι κάτι πολύ φυσιολογικές συνθήκες. 30 βαθμοί, ξέρω εγώ, θερμοκρασία. Και οι δύο ομάδες να είναι μια χαρά. Η περιγραφή, ο σχολιασμός να κυλάει καλά. Ξέρω και το όνομα της περιγραφής, δεν θα το πω. Λοιπόν, δεν θα το πω. Και επειδή το έχει ανεβάσει και το Λούμπεν αυτό, λοιπόν, και έχει πάρει αρκετά καλά. Ναι. Αυτό είναι το τέμ για το χωριό μας. Δεν είναι. Λοιπόν, γίνεται το εξής. Σε κάποια στιγμή η μετάδοση πέφτει. Ναι. Υπάρχει μαύρο στη live μετάδοση. Δεν είναι ότι λέει αυτός, ρε παιδί μου, μιλάει και δεν έχει ήχο ή έχουμε εικόνα. Ναι, κατάλαβες ότι δεν έχει κάτι από τα δύο. Έχει πέσει μαύρο τελείως. Στη live μετάδοση φαίνεται απλά ένα μαύρο και δεν έχουμε τίποτα. Είναι νεκρό. Ναι. Μετά από κάνα 5 λεπτό περίπου που διήρκησε, γιατί εντάξει το έχουν κομμένο στο Λούμπεν, αλλά κάπου εκεί κράτησε real time, κάνα 5 λεπτό, 10 λεπτό, επανέρχεται και ο ήχος και η εικόνα. Και συνέχισε αυτό στην περιγραφή, είπε ότι 1000 συγγνώμη, υπήρξε ένα τεχνικό ζήτημα και ψάχνουμε να βρούμε το λόγο κτλ. Συνεχίζεται η περιγραφή του αγώνα, λοιπόν, και σε κάποια στιγμή, εκεί που εντάξει τοπικό είναι, προφανώς δεν έχει τώρα πάνω κάτω Arsenal, ξέρω εγώ, ποδόσφαιρο και χαζομαρούλες, έτσι, εντάξει, θα γίνει μια φάση, μετά ξύλο. Οπότε δεν είχε κάτι να πει εκείνη την ώρα, αλλά βρήκανε τον ένοχο και το είπε κιόλας, λέει βρήκαμε τον ένοχο. Ένας παίκτης της μίας ομάδας, δεν θυμάμαι ποιος ήταν τώρα, γιατί δεν θυμάμαι αν το λέει κιόλας αυτός μέσα. Αυτά τα λέω εντωμεταξύ τώρα χωρίς να έχω ξαναδεί το βίντεο, γιατί εντάξει, το ξέρω απ' έξω βίντεο. Λοιπόν, λέει ότι ένας παίκτης μιας ομάδας θέλησε μετά το ντουζ να στεγνώσει τα μαλλιά του. Και πήγε λοιπόν στα αποδυτήρια να βάλει σε σουάρ και δεν είχε διαθέσιμες πρίζες. Ναι, καλά βάγια, συνέχισε. Και έβγαλε την πρίζα της live μετάδοσης για να βάλει το σεσουάρ. Δεν το ήξερε αυτός εκείνη την ώρα. Αλλά πήγε μέσα. Σου λέει πού να οδηγεί αυτός, γιατί σε μετάδοσα πηγαίνει. Έλατε, ανήνυ. Δηλαδή μου κάνει εντύπωση που, εντάξει, εκτός από το γεγονός ότι δεν υπήρχε κάποιος εκεί πέρα να του πει ότι ρε φίλο, όχι σε αυτή. Δεν γίνεται σε αυτή. Δηλαδή αυτός πήγε με τέτοιο θράσος αυτός εκεί μέσα και είπε εγώ θέλω να χρησιμοποιήσω το σεσουάρ μου τώρα. Θα κάνω αμπεμπαπλόμ και σ' όποιο πέσει τώρα, εντάξει, σ' όποιο πέσει. Α, πολύ χοντρό καλώδιο δεν είναι αυτό. Δεν πειράζει μωρέ, πού θα πηγαίνει σιγά. Τίποτα δεν θα είναι. Να σου πω και κάτι. Η ομάδα πιστεύω ότι θα τον δικαιολογούσε. Με ποια έννοια το λέω. Δεν θέλει τώρα να βγει με βρεγμένο μαλλί έξω από τις φεριστήσεις και να κρυώσει. Ναι, εντάξει. Οπότε εντάξει. Ναι, εντάξει. Θα δείχνει μια κατανόηση. Τώρα βέβαια για τους υπόλοιπους που παρακολουθήσαν την μετάδοση και μετά τη χάσανε, δεν ξέρω αν ήταν τόσο καλό αυτό. Εντάξει, ποιος θα παρακολουθούσε. Αυτό παρά ήταν πολύ ιδιαίτερο. Κοίτα, όποιος ήταν να παρακολουθήσει το μάτς
θα το έχει παρακολουθήσει εκείνη την ώρα διαζώσεις. Δεν νομίζω να παρακολουθήσαν αρκετοί μάτς θριαμβουλούρου μέσω live μετάδοσης. Ελέος. Λοιπόν. Εντάξει, ούτε εσύ πως από το χωριό σου. Άμα είναι εκεί, παίρνεις πασατέμπο, μπαίνεις μέσα, χαιρετάς δυο ανθρώπους με τους οποίους 10 λεπτά μετά τσακώνεσαι και βλέπεις το μάτς, φεύγεις, λες ένα πόρε γάμο το πάλι θα πέσουμε κατηγορία. Απλά πράγματα στο Λούρο. Καθημερινά πράγματα, ναι. Λοιπόν. Βέβαια αυτό με τα πασατέμπο δεν το κατάλαβα ποτέ, γιατί πιο πολύ πληρώνεις το χώρο του γήπεδου παρά... Ναι, το πολύ καθαρό χώρο του γήπεδου είναι σαν το Allianz Arena, το γήπεδο του Λούρου. Ό,τι είναι. Δεν κατάλαβα, πρέπει να το σέβεσαι. Θα τα φάνε τα σπουργίτια, δεν παθαίνουν κάτι. Τα σπουργίτια, έτσι, κλασική εποχή. Έτσι, λοιπόν, τώρα, επειδή έχω μεγάλη απορία και εγώ, και επειδή το συγκεκριμένο άτομο μου το έστειλε αυτό, μου το είπε κιόλας ότι το έστειλε αυτό, οπότε ξέρω ποιος το έχει στείλει. Και μου είπε, θέλω live αντίδραση μου κάνει, γιατί έδωσα πόνο σε αυτό και το κατάλαβα. Το γεγονός ότι είναι ολόκληρο βιβλίο από μόνο του. Λοιπόν, τι θα διαβάσεις. Λοιπόν, κοίτα, είναι αρκετά μεγάλο, αλλά νομίζω είναι ο ιδανικός τρόπος να κλείσουμε αυτό το πρώτο επεισόδιο. Με βάση την έκτασή του τουλάχιστον, έτσι. Λοιπόν, ναι. Ξεκινάμε. Μια φορά και έναν καιρό, παραμυθάς φαίνεται. Μια φορά και έναν καιρό, μια όμορφη Κυριακή, είχαμε φιλικό στην μαγευτική Εψίπ. Αυτό τι είναι Εψίτ και βγήκε Εψίπ, τι είναι? Σύμβολο κουλτούρας και πολιτισμού. Μάλιστα. Λοιπόν. Εντάξει, το παιδί έχει ένα επίπεδο. Στο δείχνει ξεκάθαρα. Ναι, σαν το Λούρο δεν είναι. Λοιπόν, την προηγούμενη μέρα, ένα όχι τόσο όμορφο Σάββατο, τσακώνομαι με τον κύριο προπονητή. Ο λόγος δεν ήταν σοβαρός. Απλά φαίνεται πως εκείνος δεν είχε πιει το μεσημεριανό του καφεδάκι και το παραμικρό κουσκούς τον ενοχλούσε. Αποφασίζει λοιπόν πως θα έπρεπε να μοιραστεί την μαύρη του διάθεση με κάποιον άλλον. Μαντέψε ποιον τυχερό. Τα λέει και πολύ έτσι. Ναι, μ' αρέσει. Λοιπόν, με βάζει λοιπόν να παίξω μπαλαντέρ. Όπα. Μπαλαντέρ, μην με παρεξηγήσετε εσείς οι παγκίτες. Λοιπόν, το καταπίνω και αρχίζω να παίζω όπως ήθελα εγώ. Όπα. Με πλησιάζει και αρχίζει να διαμαρτύρεται για το αψεγάδιαστο τρίπλινγκ μου. Τι φλανάχει ο Νεϊμάρ, σε παρένθεση. Λοιπόν, αφού μου εξέφρασε τα παράπονά του, εγώ συνέχιζα να παίζω σαν μεγάλος αστέρας μέχρι το τέλος της προπονήσεως. Φεύγω. Για μένα να νιώσω καλά μάλλον. Δεν με χαιρέτησε ποτέ. Ο ουρανός ήταν συννεφιασμένος και περπατούσα με βαριά καρδιά στα ποδητήρια καθώς άκουγα Μότσαρτ. Όταν σου λέω ότι έχει επίπεδο, έχουμε και δικές μας ιστορίες φτιάχτηκες. Λοιπόν, καθώς άκουγα Μότσαρτ, ένιωθα σαν να πρωταγωνιστώ σε κοινωνικό δράμα. Δεν με έφταναν ούτε οι χολιγουντιανοί. Λοιπόν, που λέτε λοιπόν, πέφτει η νύχτα, όχι στο Παλέρμο, κρίμα, αυτό θα έλεγα. Κρίμα. Λοιπόν, και την επομένη, έβαλε και στο τονισμό, ξημερώνει όμορφη Κυριακή. Πρωί-πρωί πηγαίνω στο γήπεδο. Όλα καλά, όλα ωραία. Ο κύριος προπονητής μέσα στην τρελή χαρά. Θα είχε επικροπεί. Η ευτυχία του δεν μπορούσε να κρυφτεί, ειδικά όταν μου ανακοίνωσε πως θα μείνω εκτός για το πρώτο ημίχρονο. Η ευτυχία του δεν μπορούσε να κρυφτεί. Τι λέτε? Τόσο πολύ το χάρη. Πραγματικά. Λοιπόν, δεν το περίμενα. Νόμιζα πως οι κάμερες και το πλήθος απαθανάτιζαν από την αρχή ως το τέλος στο μεγάλο μου ταλέντο. Πω. Σε περίεργο μπλέξαμε. Έχασε το άθλημα. Λοιπόν, οι κερκίδες ήταν άδειες. Φαίνεται πως η λαοθάλασσα των θαυμαστών είχε ήδη ενημερωθεί για την απουσία μου. Τι νομίζω ότι είναι ο Μαραντόνα στο ζέσταμα πριν το μάτς που πήγαινε ο Μαραντόνα και έκανε τα δικά του. Τι φάση. Λοιπόν, οι κερκίδες ήταν άδειες. Φαίνεται πως η λαοθάλασσα των θαυμαστών είχε ήδη ενημερωθεί για την απουσία μου.
Η ήττα ήταν πλέον δεδομένη. Το, το, το τοπίο ήταν γκρίζο και μίζερο για ένα ολόκληρο 45 λεπτό, μέχρι που ο διαιτητής με ένα σφύριγμα λύγει το πρώτο ημίχρονο. Ο κύριος προπονητής, πάντως συνεχίζει να το λέει κύριο προπονητή, δηλαδή αυτό δείχνει κάποιο επίπεδο. Συγχαρητήρια στους γονείς, θα πούμε εμείς. Δείχνει σεβασμό στο Πραγματικά. Λοιπόν, ο κύριος προπονητής έρχεται με σκυμμένο το κεφάλι προς το μένος μου. Αστέρι μου, τι είναι ο Βέρτης είναι. Μου λέει, ήρθε η ώρα να λάμψεις. Ποντάρω ότι δεν το είπα αυτό, λοιπόν. Πίσω μου. Εγώ είμαι σίγουρος ότι δεν το είπα αυτό. Πίσω μου, οι συμπαίκτες μου με κοίτασαν με δάκρυα στα μάτια, ενώ οι αντίπαλοι από τον διπλανό πάγκο ξεκίνησαν. Άκουρε! Ενώ οι αντίπαλοι από τον διπλανό πάγκο ξεκίνησαν να αποχωρούν ένας-ένας. Λοιπόν, γνώριζαν πως η νίκη ήταν δική μας. Γρήγορα τρέχω στα ποδητήρια και φοράω πικαλαμίδες. Με το που πάτσα το πόδι μου στο ταρτάν, αντικρίζω τους οπαδούς μας να πλημμυρίζουν τις κερκίδες. Κόρνες, φωνές, συνθήματα. Ναι. Όλα αυτά καθώς έκανα το ζέσταμά μου. Στο είπα για το Μαραντόνα. Δεν μ' ακούγες. Λοιπόν, όλα αυτά καθώς έκανα το ζέσταμά μου και όλοι ανέμεναν πώς και πώς να περάσω τη γραμμή για να ξεκινήσει το ντέρμπι. Η ατμόσφαιρα αυτή όμως δεν κράτησε για πολύ. Το δεύτερο ημίχρονο είχε ήδη ξεκινήσει και κόντευε να φτάσει προς το τέλος. Η ομάδα έχανε. Οι θαυμαστές είχαν γίνει έξαλλοι και ο κύριος προπονητής φάνηκε να απολαμβάνει την ατμόσφαιρα. Οκ. Ναι. Έμεναν 10 λεπτά. Ο κύριος προπονητής με φωνάζει προς το μέρος του. Δεν μου λέει τίποτα. Κοντοστέκομαι δίπλα του και τον κοιτάζω επίμονα. Εκείνος είχε μαρμαρώσει και με ένα εμφανέστατο χαμόγελο παρακολουθούσε άλλοτε το μάτς και άλλοτε το ρολόι του. Τέλος πάντων. Τα λεπτά περνούσαν. Κάποια στιγμή με πιάνει από τον ώμο και ζητάει αλλαγή. Με το που περνάω τη γραμμή, ο διαιτητής το λύγει. Ναι. Λοιπόν, με το που περνάω τη γραμμή, ο διαιτητής το λύγει, όπως έληξε και το συμβόλαιό μου με αυτή την ομάδα. Από τότε δεν έπαψαν να με ρωτάνε γιατί εγκατέλειψα και αναγκάστηκα να τους πω όλη την αλήθεια. Πως έπαθα ρίξη χιαστού. Μα είναι όλο εσύ το πώς το περιγράφει. Κοίτα, είχε και λίγο απατεωνιά μέσα αυτό. Εντάξει, ο άνθρωπος έλυσε Δηλαδή, στάλκαρο, τα άλλα ήταν, ξέρεις, πιο μαζεμένα, πιο κοντά στην πραγματικότητα. Αυτό είναι να το πάρει κάποιος, έτσι, λάνθιμος τυχαία ονόματα τώρα, να το κάνει ταινία, έτσι. Ναι. Δεν είναι αυτό. Ήταν πολύ, πολύ περιγραφικός και έδωσε ένα πολύ ιδιαίτερο τόνο, πολύ χαλαρό τόνο στις ιστορίες. Νομίζω ότι δεν ήταν καμία ιστορία με αυτόν τον τρόπο. Έτσι, όχι, ήταν πολύ καλά δομημένη. Πολύ καλά δομημένη. Και είχε και πολύ καλή αρχή, μέση και τέλος και ενδιάμεσες, πώς το λένε, ενδιάμεσες λεπτομέρειες μέσα σε παρενθέσεις, οι οποίες ήταν αρκετά καλές πινελιές. Ναι, εγώ νομίζω ότι ήταν σαν να μου οδηγήσει ένα παραμυθάκι για να με κάτι θα χαλαρώσει. Πραγματικά, αν βοηθήσαμε κάποιον να κοιμηθεί μετά από αυτή την ιστορία, μην λέτε μπράβο σε εμάς, πείτε μπράβο σε αυτόν που το έγραψε, έτσι. Μη στερούμε και τα credits. Και διπλά μπράβο που βρήκε το θάρρος να μας το στείλει. Για να το ακούσετε όλοι εσείς και να... Πραγματικά, γιατί εντάξει, αυτό είναι περί απολαύσεως αυτό, έτσι. Δεν το συζητάμε αυτό. Όπως επίσης θα θέλαμε να μας στείλετε ξανά με τη νέα θεματολογία που θα έχουμε την επόμενη εβδομάδα, μια δική σας ιστορία, να την παραθέσουμε εδώ πέρα, προφανώς ανώνυμα, και να την απολαύσουμε όλοι μαζί. Προφανώς η νέα θεματολογία θα αναρτάτε, τι είπα πάλι, θα αναρτάτε στην σελίδα μας στο Instagram, όπως επίσης και σχεδόν ταυτόχρονα, αν ίσως και με κάποιες ώρες καθυστέρησης, θα αναρτάτε και το poll για να γράψετε για να επιλέξετε μάλλον ποια ιστορία σας άρεσε περισσότερο, έτσι ώστε στο επόμενο
επεισόδιο να πούμε στην αρχή του επεισοδίου τον νικητή της προηγούμενης εβδομάδας και μετά να προχωρήσουμε στην επόμενη θεματική. Δεν ξέρω, έχουμε κάτι άλλο να πούμε? Εσείς δεν έχετε κάτι άλλο πέρα από το να είστε ενεργοί? Θέλουμε πολύ τέτοιες περιγραφές σαν τελευταία. Δεν θέλουμε σοβαροφάνεια. Θέλουμε να διασκεδάζουμε. Αυτός είναι ο σκοπός της συγκεκριμένης συζήτησης, η οποία έτσι δημοσιεύεται και μέσω podcast. Και σας θέλουμε μαζί μας σε αυτή τη νέα αρχή. Και να περνάμε πάρα πολύ όμορφα. Να πούμε ότι τα επεισόδια θα είναι ένα κάθε εβδομάδα, έτσι λέει η λογική τουλάχιστον, και θα ανεβαίνουν ταυτόχρονα και παράλληλα σε YouTube και Spotify. Και για οποιαδήποτε ενημέρωση θα έχετε από τον λογαριασμό της σελίδα του. Οπότε κάντε ένα follow εκεί, ξαναλέμε, για να ενημερώνεστε για κάθε τι καινούριο σχετικά με το podcast. Και όπως είπε και ο Βασίλης, δεν μας ενδιαφέρει να είναι σοβαρά αυτά που γράφετε, ούτε θα σας κρίνουμε για οτιδήποτε. Εμείς ίσα ίσα επιδιώκουμε το χιουμοριστικό, το κάφρικο και το σαρκαστικό άμα χρειαστεί. Όσο γίνεται με 0 βρισιές, εντάξει, θα σας ξεφύγει μια θα πούμε και τίποτα, αλλά όσο γίνεται να μην ξεφεύγουμε από τα όρια και μη φοβάστε να στείλετε οτιδήποτε. Δηλαδή όποια και να είναι η ιστορία σας, η ανωνυμία σας και το ότι δεν θα σας κρίνουμε θα πρέπει να θεωρείτε ασπίδα για σας. Μην αγχωθείτε γι' αυτό. Γράψτε ελεύθερα. Οπότε σας περιμένουμε ξανά στο επόμενο επεισόδιο της σειράς. Μέχρι τότε να περνάτε καλά και να έχετε την υγεία σας πάνω απ' όλα. Οπότε μέχρι τότε καλή συνέχεια.